Το κάνει δηλαδή για το μέτρο. Το Χαρά να σε γιαούρτον εκεί που ρητορεύεις. Δημοκρατία, το πολύδομο που προέρχεται από εκλογές. Επανάσταση. Εξέγερση η επίθεση κατά της εξουσίας ή του καθεστώτος. Εξέγερση η απελευθέρωση από ξένο ζυγό. Χούντα, καθεστώς που βάλουν στρατιωτικές ή παραστρατιωτικές ομάδες. Δικτατορικό καθεστώς το οποίο κυβερνά μετά από πραξικόπημα τη χώρα ανελεύθερο τυραννικό καθεστώς. Για τον πρόεδρο του λαός, Γιώργο Καραταφέρη. Ξεχάσαμε τον λαϊκισμό, γιατί δύο πρόεδρος έχει μπερδέψει πολλές και πολλές λέξεις. Φανταζόμαστε ότι του φανεί χρήσιμο. Όταν παίρνω φορά κάτι φορά. Στον κύριο Λαβάνο και τον κύριο Τσίπρα από ένα μέτρο, γιατί τον τελευταίο καιρό μοιάζουν να το έχουν χάσει. Στη γραμμή του κόμματος κάποιος είναι αόματος. Αυτό το ημερολογιάκι είναι από την Ελληνική Δημοκρατική Νεολαία για την γραμματέα του ΚΚ, για να θυμηθεί σε ποια χρονιά βρισκόμαστε. Γε μου, είναι ο πόνος μου αβάσταχτος, καλέ μου. Πρόεδρε της αξιωματικής αντιπολίτευσης, καλή χρονιά. Ως νεολαία του Αλέκου του Παναγούλη σου κάνουμε αυτό το δώρο, το Μέγα Καταμία. Τελείως την τύχη, θα σου διαβάσω ένα απόσπασμα για να δεις τι παίρνεις. Αν ονειρευτείς λουρί, σημαίνει πως εξαιτίας της κουταμάρας σου άλλοι καλοτρώνε από τους καρπούς σου και άλλος μεταχειριζόμενος το όνομά σου θα κερδίσει άνομα πολλά. Πρόσεχε πρόεδρα. Καλή χρονιά. Γιατί με ξύπνησες πρωί μέσα στον ύπνο το βαρύ. Λοιπόν, ένα κουτί μου χρειάζεται εδώ. Πού βρέθηκε? Προεδράρα, αυτή η κανάτα είναι ένα συμβολικό δώρο για να δεις τη διάκριση ότι με το κρασί κάνουμε παρέα με φίλους και πίνουμε στις ταβέρνες και με την κυβέρνηση κάνουμε δουλειά. Καλή χρονιά. Και καλά κρασιά. Καλή χρονιά. Και εγώ δίνω χαρτί επειδή ξέρουμε ότι είσαι πολύ αριστερός και το δείχνει.